Εμένα αλλιώς μου τα ποτάκεις. Τώρα θες να μ' ακούσεις, αφού σου λέω ότι ξέρω τη φάση. Και ξέρεις καλύτερα από τον Τάκη. Πώς γίνεται αυτό, ρε μεγάλε? Ρε, ο Τάκης λέει μαλακίες. Εμένα μου τα πει Μέρη που της τα πει η Αμάντα. Θα μου πεις τι σου είπε? Ρε, παιδί μου, είχε φύγει η Μέρη να πάει στο χωριό της να ψηφίσει. Και η Αμάντα της ζητάει τα κλειδιά. Για να πάει να ράξει σπίτι της με τον Τάκη. Τα ξέρω αυτά, ρε εσύ. Αφού είχα πάει να γίνω από εκεί πέρα, δεν θυμάσαι? Έλα παρακάτω. Ο Τάκης έχει πάρει μισό κιλό και θέλει να το σπρώξει. Και αρχίζει να κάνει τα λαβέρια σπίτι της Μέρης. Την ώρα που πηδιούνται, σκάει μήνυμα στο κινητό του Τάκη. Ο Τάκης το κινητό το έχει στο κομοδίνο. Η Αμάντα δεν βλέπει. Τι δεν βλέπει? Δεν βλέπει, ρε παιδί μου, δεν βλέπει. Ξέρω εγώ. Είναι μπρούμητα. Για λέγε. Και παίρνει το κινητό και διαβάζει το μήνυμα. Ενώ γαμάει. Και όχι μόνο αυτό. Τι? Απαντάει κιόλας. Απαντάει. Ναι, ρε, σου λέω, γαμούσο και έγραφε μήνυμα το άτομο.